Προειδοποιεί το Υπουργείο Υγείας για παράνομη κυκλοφορία φαρμακευτικών προϊόντων. Τι κάνουν αυτά τα φαρμακευτικά προϊόντα? Στη συγκεκριμένη περίπτωση μιλούμε για βοτουλινικές τοξίνες, οι οποίες είναι αμφιβόλους προελεύσεως. Δεν ξέρω από πού τα προμηθεύονται, πάντως δεν είναι τα αυθεντικά, δεν είναι τοξίνες, botox να τις ονομάσουμε, τα οποία έχουν έγκριση από τις φαρμακευτικές υπηρεσίες της Κύπρου και σίγουρα δεν έχουν περάσει τον κάποιον έλεγχο. Δηλαδή αυτές οι εμπορικές ονομασίες που βλέπουμε δεν είναι οι νόμιμες. Είναι νόμιμες. Είναι νόμιμες. Το botox ναι. και τον T-Sport είναι νόμιμες. Είναι και τα δύο φαρμακευτικά προϊόντα τα οποία υπάρχουν νόμιμα στην κυπριακή αγορά. Τα οποία μπορούν να προμηθευτούν φυσικά γιατροί ή γιατροί. Μάλιστα. Διαφόρων ειδικοτήτων. Το πρόβλημα είναι ότι αυτά τα προϊόντα μπορεί κάτω από αυτές τις ονομασίες να μην έχουν την πραγματική προέλευση. Αυτό που γράφεται είναι να πούμε όπως τις τσάντες που μπορεί να έχουν... Άρα δηλαδή η αυθεντικότητά τους μπορεί να είναι προβληματική. Μπορεί να είναι προβληματική η αυθεντικότητά τους. Η αυθεντικότητά τους, ακριβώς. Μάλιστα. Η προέλευσή τους. Και πώς μπορεί να το ξέρει κάποιος, ή ασθενής ή γιατρός? Αυτό είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο. Γι' αυτό που συμβαίνει τώρα είναι ότι, και το έχουμε ξανά δηλώσει, είναι ότι αυτές οι φαρμακευτικές ουσίες, γιατί είναι φάρμακα, αυτό πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε, ασχέτως αν γίνονται για αισθητικούς σκοπούς, αυτές οι ουσίες μπορεί να βρίσκονται και σε χέρια μη επαγγελματιών υγείας, δηλαδή μη γιατρούς, σε διάφορα υποστατικά, τα οποία να τα χορηγούν σε πελάτες, γιατί πλέον δεν είναι ασθενείς, οι οποίοι όμως μπορεί να καταλήξουν πραγματικά ασθενείς, γιατί έχουν πάρα πολλές παρενέργειες. Άρα μπορεί να δούμε και θάνατο, δηλαδή αν κάποιος και μη επαγγελματίας, αλλά και να χρησιμοποιεί και λάθος προϊόντα μη αυθεντικά, μπορεί να έχουμε πολλά θέματα, πολύπλοκα θέματα και πολλά παρατράγουδα. Έχουν ήδη καταγραφεί στο εξωτερικό σε πολλές περιπτώσεις θανάτοι. Πρέπει να πούμε ότι αυτά τα προϊόντα και τα botox όπως τα ονομάζουμε, το botox, τον T-Sport, γίνονται κάτω από μεγάλους ελέγχους, κάτω από εκεί που παράγονται στην πραγματικότητα, κάτω από υψηλής τεχνολογίας φαρμακευτικές εταιρείες. Και μιλούμε για μια τοξίνη η οποία παράγεται από ένα βακτηρίδιο, η οποία η κάθε σειρά είναι εγγεγραμμένη και έχει ένα νόμιμο αριθμό. Αν για οποιοδήποτε λόγο αυτό το προϊόν δεν είναι εγγεγραμμένο, δεν είναι μέσα στα νόμιμα πλαίσια, τότε μπορούν να έχουμε πάρα πολλές παρενέργειες. Αυτές είναι από δηλητηρίαση, από αλλεργικές αντιδράσεις, από υπερβολική χαλάρωση των μειών, από πρόβλημα στην κατάποση, δηλαδή να μην μπορεί ο άλλος να καταπιεί. Τα έχουμε ήδη παρατηρήσει. Εμείς, σαν δερματολογική εταιρεία, έχουμε ήδη προειδοποιήσει τα μέλη μας, φυσικά, να μην χρησιμοποιεί κανένας τέτοιον είδος προϊόν. Θέλω να πιστεύω ότι οι συνάδελφοι, όχι μόνο δερματολόγοι, γενικά οι γιατροί, παίρνουν αυτά τα προϊόντα μέσω της νόμιμης οδούς. Γιατί η υγεία του Κύπριου πολίτη δεν είναι κάτι το οποίο θα διαπραγματευτούμε. Μην ρισκάρουμε τη ζωή μας, μην ρισκάρουμε την υγεία μας, γιατί είπατε ότι οι επιπλοκές είναι πολλές και τα προβλήματα που αφήνει πίσω του μια τέτοια χορήγηση φαρμάκου. Ακριβώς. Έχουμε ήδη έρθει σε επαφή αρκετές φορές και με το Υπουργείο Υγείας και πιστεύω ότι αυτή η συζήτηση πρέπει επιτέλους να μεταφερθεί στην Βουλή, στους κοινοβουλευτικούς μας αντιπρόσωπους, που μαζί με τις φαρμακευτικές υπηρεσίες του Υπουργείου Υγείας θα πρέπει από την αρχή να τροποποιήσουν και να ανασυντάξουν ξανά τα νομοσχέδια μας, τους νόμους μας. Ναι, δηλαδή όπου υπάρχουν παραθυράκια, γκρίζα σημεία. Ακριβώς.